Πιστεύω είναι φθηνά, άρα δεν περιμένω τίποτα luxury, είναι όλα χάλια. Κόσμος, η κίνηση, καθυστερούν, δεν έχω ώρα να κάτσεις. Απλά στέκεσαι επειδή σε μαγκώνουν τα σώματα των άλλων. Γεια σας φίλες και φίλοι του Easy Greek. Είμαι ο Δημήτρης. Και είμαι η Βάσο. Και σήμερα θα ρωτήσουμε εδώ τον κόσμο στο κέντρο της Αθήνας αν χρησιμοποιεί τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Εσύ τα χρησιμοποιείς? Εγώ το χρησιμοποιώ συνέχεια. Ναι, για να δούμε τι θα μας πούνε. Πήγαμε. Πάμε. Θέλω να σε ρωτήσω πώς μετακινείσαι στην Αθήνα. Μετακινούμε περισσότερο με τρόλεϊ και λεωφορεία και άμα χρησιμοποιήσω κάτι, χρησιμοποιώ το μετρό περισσότερο. Χρησιμοποιώ τα μέσα, είμαι πεζός. Χρησιμοποιώ το μετρό, το τρένο. Μετακινούμε με το μετρό, γιατί δεν έχω αυτοκίνητο. Οπότε το μόνο που με βολεύει από εκεί που είμαι είναι το μετρό. Καμιά φορά έχω και βοήθεια από τους γονείς μου με αμάξι, αλλά κατά κύριο τρόπο να είναι με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Νεύρα, κόρνα. Άρα οδηγείς. Ναι, δυστυχώς θα έλεγα. Υπερισχύουν τα νεύρα ή η τρέλα, θα έλεγες? Η τρέλα. Και η τρέλα φέρνει τα νεύρα σίγουρα. Λόγω δουλειάς πρέπει να γίνω πάρα πολύ αυτοκίνητο, το έχω συνηθίσει, οπότε και κίνηση να έχει. Πάλι αυτοκίνητο παίρνω, αναγκαστικά πλέον. Εκτός αν μιλάμε για μετρό, μόνο άμα τώρα και μεταλκώτες, μόνο για αυτό το λόγο θα πάρω, άμα είναι κάποιο μέσο. Πόσες ώρες την ημέρα σου παίρνουν μετακινήσεις στην Αθήνα? 4 ώρες. Επειδή μένω κοντά στη δουλειά μου, είναι γύρω στα 40 λεπτά maximum, ημερησίως. Πήγαινε έλα. Μαζί. Ναι. Είσαι ok με αυτό? Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν 2 ώρες αυτά στη δουλειά τους, 1 ώρα στην καλύτερη, ξέρω εγώ. Όχι. Αυτά δεν είναι καλή χρόνη. Δουλεύω στο κέντρο και μένω στην Καλιθέα, οπότε κάνω το Καλιθέα κέντρο με το τρένο και είμαι σε 5 λεπτά εδώ. Συνήθως είναι 1 ώρα να πάω στη σχολή μου από το σπίτι και άλλη 1 ώρα να γυρίσω, άρα σίγουρα τρώω 2 ώρες και μετά άμα βγω καμιά βόλτα είναι έξτρα ώρες. Είσαι ok με όλον αυτό το χρόνο που σου παίρνει μετακίνηση στην Αθήνα? Θα προτιμούσα να ήταν πιο γρήγορα. Αν και δεν έχω συνηθίσει τις αποστάσεις εδώ στην Αθήνα, εφόσον είμαι από την Κρήτη και είναι όλα πολύ κοντά και δίπλα. Στην Κρήτη? Ναι. Κοίταξε, στην Κύπρο δεν έχουμε καθόλου σχεδόν μέσα μαζικής μεταφοράς, οπότε τα βρίσκω πάρα πολύ βολικά. Απλά δεν ξέρω για κάποιον που τα χρησιμοποιεί καθημερινά κατά πόσο είναι βολικά ή όχι. Αν μπορούσες να διαλέξεις, θα μετακινούσες στην Αθήνα με τα μέσα ή με αυτοκίνητο? Με αυτοκίνητο, 1000%. Τα μέσα είναι το ωράριο, μπορεί να σου λέει θα έρθει σε 20 λεπτά, δεν έρχεται. Είναι πολύ περίεργο. Θα προτιμούσα με αυτοκίνητο 1000%. Αν μπορούσαν να ερχόντουσαν στην ώρα τους κάποιες φορές, ή έστω υπάρχουν και φορές που δεν έρχονται καν. Στα λεωφορεία, ναι, θα ήθελα να αλλάξει αυτό, να έχει πιο συχνά δρομολόγια ή να συμβαδίζουν λίγο πιο καλά με τα τρένα. Εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, που χρησιμοποιώ και λεωφορείο για να πάω στο μετρό. Να το κάνουν κάπως λίγο να μην έχει πολύ μεγάλη απόσταση, γιατί το μετρό από εκεί που είμαι εγώ, άμα το χάσεις, μετά περνά από 40 λεπτά. Εντάξει, έχει τύχει να λέει 10 λεπτά και να περιμένουμε 20 λεπτά, αλλά εντάξει, έρχονται. Προσεγγιστικά είναι ένας μπούσουλας. Λέει 2 λεπτά και σε 5 λεπτά θα έχει φτάσει. Αυτό είναι το χειρότερο, ότι καθυστερούν πολλές φορές σε σημείο να καθυστερήσεις και εσύ εκεί που θες να πας. Οκ, από τα μέσα που χρησιμοποίησες ή με τη βόλτα που έκανες με τα πόδια, τι σου άρεσε περισσότερο? Η βόλτα με τα πόδια. Πολύ λογικό. Πιστεύεις ότι μια μητέρα με το παιδάκι της μπορεί να μετακινηθεί εύκολα στα μέσα μαζικής μεταφοράς στην Αθήνα? Όχι, με το λεωφορείο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Με το μετρό εντάξει, οκ, με το ασανσέρ. Αλλά με το λεωφορείο είναι δύσκολο να σηκώσει το καρότσι. Θα έπρεπε παντού να υπάρχει αυτή η πλατφόρμα. Ποιος θα κάτσει να με βοηθήσει εμένα να ανέβω με το καρότσι και να δώσω τη θέση τους που αν είναι στριμωγμένα και να περιμένει το επόμενο? Κανένας. Όλοι θα τρέξουν να προλάβουν το λεωφορείο και δεν θα μπορέσω εγώ στο τέλος να μπω προφανώς μέσα με το καρότσι. Χώρος δεν θα υπάρχει. Και εννοείται ότι οι οδηγοί βιάζονται πολλές φορές να κλείσουν την πόρτα. Πιστεύεις ότι για το κόστος τους προσφέρουν την αντίστοιχη ποιότητα? Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Στην κατάσταση που είναι θα έπρεπε να είναι δωρεάν. Θα πρέπει να μας πληρώνει για να μπούμε, να πω την αλήθεια. Θα ήθελα να ήταν 20 ευρώ, 15-20 ευρώ είναι πιο προσιτό. Νιώθω ότι τα 27 παρά είναι, εντάξει, δεν είναι και τόσο high lux η φάση. Δεν είναι ακριβό το κόστος. Άρα δεν περιμένω να είναι και κάτι luxury, δηλαδή δεν περιμένω να είναι όλα καθαρά και όλα προσεγμένα και να μην σπάνε, ας πούμε, πολλά πράγματα.
Άρα έχεις πρόβλημα με την καθαριότητα. Αρκετά πολύ μεγάλο, δηλαδή μπαίνει σε πολλούς σταθμούς του μετρό ή του ηλεκτρικού και βρωμάνε πάρα πολύ. Είναι βρωμικά τα πατώματα ή τα καθίσματα ή οι τοίχοι και δεν ξέρω με τι έχουν ολοκληρωθεί. Εντάξει, ο ηλεκτρικός είναι μια άλλη κατάσταση. Είναι από μόνο του. Ηλεκτρικός δεν παλεύεται από θέμα καθαριότητας. Εντάξει, έχω δει και πολύ χειρότερα γενικώς. Δεν είναι πολύ άσχημο στο θέμα της καθαριότητας, αλλά παλεύεται. Σου αρέσει που τα βαγόνια στον ηλεκτρικό έχουν γκράφιτι? Δεν με απασχολεί αυτό καθόλου. Οκ, δεν θέλω να το κρίνω σαν τέχνη, γιατί δεν είμαι μέλος, δεν το καταλαβαίνω. Το tag που κάνουν, αυτοί που κάνουν το tag τους. Οπότε, οκ. Εμένα μου αρέσουν τα graffiti. Τα θεωρώ στα Subway Surfer. Αλλά εντάξει, μια χαρά είναι, ξέρω εγώ. Θα ήθελες να δεις τα βαγόνια του ηλεκτρικού να Χωρίς γίνει? graffiti. Όχι, με graffiti από έναν graffiti artist, στον οποίο θα γίνει commission, όπως ο Ινώ. Σίγουρα. Δηλαδή αυτό θα ήταν πολύ πιο ωραίο από το να βλέπεις άκυρες ταγιές η μία πάνω στην άλλη. Να βλέπεις κάτι ολοκληρωμένο και ωραίο. Τι θα ήθελες να βελτιωθεί στα μέσα μαζικής μεταφοράς? Σίγουρη καθαριότητα και ο κόσμος να βάζουν ένα όριο, γιατί μπαίνει πολλής κόσμος και είναι στριμωγμένοι όλοι σαν σαρδέλες και πολλές φορές θα πρέπει απλά να περιμένεις το επόμενο γιατί δεν χωράς να μπεις. Σίγουρα η συχνότητά τους. Σίγουρα η συχνότητα πιστεύω θα βοηθήσει πάρα πολύ να αποσυμφοριστεί η κατάσταση και τα λεωφορεία να είναι στην ώρα τους τουλάχιστον. Καταλαβαίνω ότι λόγω κίνησης καμιά φορά δεν είναι εφικτό, αλλά βοηθάει είναι στην ώρα τους, κάνεις ένα προγραμματισμό διαφορετικό. Κυρίως για ηλεκτρικό και μετρό το καλοκαίρι, που πολλές φορές, άπειρες φορές, και υπάρχουν καθυστερήσεις και δεν υπάρχει κλιματισμός, οπότε είναι ένας κινούμενος θάνατος. Οι νεκρές μέρες, ας πούμε, με τις απεργίες, που είναι ένας τρόπος για να ασκήσουν πίεση για ό,τι προβλήματα υπάρχουν, να βρεθεί ένας άλλος τρόπος να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Να μην πρέπει αυτός που χρησιμοποιεί το μέσο για τη δουλειά του να πρέπει να πάει με τα πόδια από το κέντρο μέχρι την Καλιθέα, όπως μου έχει τύχει ένα βράδυ που δεν είχε ούτε τα ταξί ούτε τίποτα. Να είναι πιο πολλές μέρες τη βδομάδα, 24 ώρα, που βάλαν τώρα το μετρό μόνο Σάββατο. Καλό θα ήταν να είναι και Παρασκευή, ίσως και Πέμπτη. Αν ήταν πιο εξυπηρετικά ως προς το βράδυ και ως προς τη συχνότητα, θα έπαιρνα μόνο μέσα, δεν θα έπαιρνα μάξι στην Αθήνα. Βάσο, πώς φάνηκαν οι απαντήσεις του κόσμου σήμερα? Αναμενόμενες θα πω. Ρωτήσαμε τον κόσμο με ποιο τρόπο μετακινείται στην Αθήνα, αν χρησιμοποιεί μέσα μαζικής μεταφοράς ή αν μετακινείται με το αυτοκίνητο. Και τι είπαν οι περισσότεροι? Οι περισσότεροι είπαν ότι θα προτιμούσαν να έχουν μια πόλη πιο βιώσιμη και για τα δύο μέσα. Εσείς έχετε μετακινηθεί ποτέ μέσα στην Αθήνα? Ποια ήταν η εμπειρία σας? Αφήστε μας ένα σχόλιο από κάτω και πείτε μας. Μην ξεχάσω να αναφέρω ότι προσφέρουμε για τα mail μας, γίνετε mail μας και εσείς στο Patreon, για να αποκτήσετε απομαγνητοφωνήσεις για αυτό το επεισόδιο και όλα μας τα επεισόδια. Για το podcast μας επίσης, που κάνουμε και podcast, και μπορείτε για να εξασκήσετε και την ομιλία σας στα ελληνικά να μιλήσετε μαζί μας. Έχουμε κάποιες ώρες κάθε εβδομάδα για εξάσκηση των ελληνικών σε ομάδες συζήτησης. Λοιπόν, αυτοί είναι οι χορηγοί μας, οι learners μας, και να ευχαριστήσουμε και τους Ολύμπιους θεούς μας που είναι οι μεγάλοι χορηγοί μας. Από το Easy Greek στην πλατεία στο Μοναστηράκι, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά σε όλους και όλες.